Μύκρα. Έκανε την πρώτη γνωριμία με τους παίκτες του Ηρακλή και μαζόμαστε πλέον για τις δηλώσεις του νέου τεχνικού της ομάδας των Γιαννολεύχων. Σπύρος Δεξεβάνος εδώ εκ Θεσσαλονίκης θα έλεγα, πολλά χρόνια και από διχωριστής στον Απόλλων Καλαμαριάς και σε άλλους συλλόγους προπονητικά το γνωρίσαμε από τον Μακεδονικό, τον Απόλλων Καλαμαριάς, για αρκετά χρόνια στο Κισαμικό και φέτος είχε ξεκινήσει στον Πανεγιάλιο, αλλά πολύ σύντομα εκεί ολοκληρώθηκε η θητεία του. Έτσι λοιπόν έρχεται τώρα για τον Ηρακλή και πιστεύω σε δευτερόλεπτα είμαστε έτοιμοι για να τον ακούσουμε. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε θέσεις. Για να ακούσουμε λοιπόν τι έχει να πει ο νέος προπονητής του Ηρακλή, ο Σπύρος Μπαξεβάνος. Μάκης Ιωαννίδης πάντα στο ρεπορτάζ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Κύριε Μπαξεβάνο, καλησπέρα. Νέο σταθμό στην καριέρα σας, Ηρακλής. Ναι. Εντάξει, εγώ είμαι λίγο μικρός, όχι στην ηλικία, για να μιλήσω για το μέγεθος της ομάδας, έτσι και την ιστορία του Ηρακλή. Λοιπόν, θα ξαναπάρουμε από την αρχή τις δηλώσεις. Είχαμε ένα μικρό θεματάκι. Τεχνικό πρόβλημα, εντάξει. Συμβαίνουν αυτά. Ναι. Κάποια κάμερα δεν έγραφε προφανώς. 99,9%. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Συμβαίνουν αυτά και νομίζω πλέον και οι άνθρωποι του αθλητισμού είναι εκπαιδευμένοι εντός εισαγωγικών σε κάτι τέτοιο. Ή πρέπει να είναι, γιατί και η ενημέρωση του κοινού είναι πλέον στο παιχνίδι. Πολύ σημαντική. Όποτε είμαστε έτοιμοι, Μάκη, μας λες. Εδώ είμαστε. Απλά περιμένουμε να κάνουμε τη νέα σύνδεση. Να πούμε ότι η ομάδα θα προπονηθεί σήμερα. Και επόμενος σταθμός είναι εντός έδρας αγώνας με την Άουσα. Πλέον έτσι όπως έγιναν τα πράγματα κάθε παιχνίδι είναι σημαντικό. Ο Ηρακλής, ο οποίος έχει 6 αγώνες μέχρι το φινάλε του πρωταθλήματος για την κανονική διάρκεια, 5 έχει το Παλιοχώρι. Αλλά πλέον αυτό που με ενδιαφέρει είναι να κερδίσει κάθε παιχνίδι και να μην ξαναέχει τις απώλειες τις οποίες είχε στον αγώνα με τον Μακεδονικό. Νομίζω ότι τώρα είμαστε ξανά έτοιμοι. Λοιπόν, κάθε πόντιο σε καλό λοιπόν. Ξεκίνησα να λέω ότι είμαι μικρός όχι στην ηλικία, να μιλήσω και για το μέγεθος της ομάδας και για την ιστορία της. Και πέρα για μένα είναι πολύ μεγάλη τιμή και σίγουρα ακόμα μεγαλύτερη ευθύνη που ήρθα εδώ σε αυτή την ομάδα που... και θέλω να φανώ αντάξιο στην εμπιστοσύνη στη διοίκηση, η οποία με επέλεξε εμένα να είμαι προπονητής, να μπορέσουμε να καταφέρουμε να πετύχουμε το στόχο που όλοι θέλουμε, να, η ομάδα να βγει στην επόμενη κατηγορία. Εγώ αυτό που μπορώ να υποσχεθώ αυτή τη στιγμή και θα το κάνω είναι πάρα πολύ δουλειά, με όλη μου το είναι, να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε στο τέλος της χρονιάς. Η ομάδα μέσα στην επόμενη κατηγορία. Όπως με κάποια τα παιδιά, όπως ο Γιάννης, ο Καραντασιάς, ο Βοσνιάδης, τους ξέρετε, είχατε συνεργαστεί, αλλά γενικά έχετε κάποια εικόνα από το φετινό Ηρακλή? Εντάξει, είχα εικόνα από τα πρώτα παιχνίδια και στις χρονιάς μέσα από το ίντερνετ που είχε τα παιχνίδια. Τώρα τελευταία, κάθισα χθες το βράδυ και είδα δύο παιχνίδια. Εντάξει, είναι εδώ πέρα και ο Θάνος ο γυμναστής και ο Τάσος Κατσιαμπής. Χθες είχαμε αρκετή ώρα συζήτηση για τον καθένα ατομικά, έτσι, το τι κάνει. Σίγουρα ο χρόνος για μας είναι λίγος. Αυτό που προέχει είναι το παιχνίδι της Κυριακής, είναι να μπορέσουμε, σίγουρα βιαζόμαστε και εγώ βιάζομαι πιο πολύ απ' όλα, απ' όλους. Θέλουμε να περάσουμε πράγματα γρήγορα. Σίγουρα θα δυσκολευτούμε να περάσουμε πολλές πληροφορίες, έτσι, σε αυτό που ζητάω εγώ σαν προπονητής, σε φιλοσοφία που έχω, που θέλει να παίζει η ομάδα. Αλλά το καλό είναι και αυτό που έχω δει και λίγο από το χθες από τα παιχνίδια και από τις πληροφορίες, ότι η ομάδα έχει και καλό υλικό, έτσι, και ποδοσφαιριστές οι οποίοι πρώτα απ' όλα είναι νέοι και θέλουν να διακριθούν, θέλουν να μάθουν το βάσο, να μπορέσουμε να πετύχουμε στο τέλος το στόχο της ομάδας. Το προβάδισμα της εθνικής έχει τις δικές του ιδιομορφίες, κυρίως παίζουν ομάδες οι οποίες παίζουν δυνατά, παθιασμένα. Ο Ηρακλής παίζει διαφορετικό ποδόσφαιρο. Στρωτό, δεν ξέρω αυτό αν αυτό είναι το στόχο. Σίγουρα είναι τελείως διαφορετικό ένα πρωτάθλημα Super League, Football League και ακόμα περισσότερο της γάμας εθνικής. Όπως είπατε και εσείς, είναι ένα πρωτάθλημα στο οποίο στηρίζεται πάρα πολύ στη δυνάμη. Έτσι, σίγουρα έχει ομάδες οι οποίες τρέχουν, αγωνίζονται, θα παίξουν με πάθος, ειδικά απέναντι σε μια ομάδα όπως είναι ο Ηρακλής. Αυτό εμείς το κομμάτι, εμείς αυτό που θέλουμε να... Γιατί όλες οι ομάδες λίγο πολύ το κάνουν, δηλαδή τη δύναμη και τη
και το τρέξιμο. Αυτό που θέλουμε να βάλουμε είναι και τη σωστή τακτική σκέψη στα παιδιά και ειδικά σε ομάδες οι οποίες κακά τα ψέματα στον Ηρακλή όλοι θα έρθουν, θα κάτσουν πίσω, θα περιμένουν και θα πρέπει εσύ να δημιουργήσεις και να μπορέσεις να καταφέρεις να διασπάσεις μια άμυνα. Και εκεί νομίζω είναι και ένα ο δικός μου στόχος, ειδικά την πρώτη εβδομάδα, να μπορέσω να περάσω κάποια στοιχεία. Σίγουρα το λέω, δεν θα προσπαθήσουμε να αλλάξουμε πολλά πράγματα, γιατί είναι δύσκολο να από τη μία στιγμή στην άλλη ο ποδοσφαιριστής να αντιληφθεί και να κάνει αυτό που θέλει. Να ικανοποιεί το βάθος που έχει ως ομάδα και στον πάγκο και στην βασική... Ακόμα δεν τους ξέρω, έτσι. Δεν είναι πολύ σημαντικό να έρθει αυτό που λέμε όλοι ο Τάι. Η αξία του είναι αδιαφυσβήτητη, έτσι. Πολύ σωστά. Εντάξει, από εκεί και πέρα ακούω ότι η ομάδα έχει, ειδικά από τη μέση και μπροστά, έχει πολλούς παίχτες οι οποίοι μπορούν να ανά πάσα στιγμή να βοηθήσουν. Νομίζω δεν είναι τυχαίο ότι έχει και την καλύτερη άμυνα, έτσι, στην κατηγορία. Και επίθεση, σίγουρα, και επίθεση. Είναι όμως είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα δω κι εγώ. Και εγώ θέλω το χρόνο. Δεν ζητάω έτσι πίστοση, δεν υπάρχει πίστοση. Πάμε την Κυριακή να κερδίσουμε το παιχνίδι. Αυτό είναι το ένα και το μοναδικό αυτή. Τα προηγούμενα χρόνια ήσασταν σε ομάδες που δεν είχαν τόσο πολύ κόσμο, δεν είχαν την πίεση, το άγχος της καθημερινότητας. Τώρα ξέρετε ότι υπάρχουν πάρα πολλές απαιτήσεις, γίνεται πρωταθλητισμός. Πόσο έτοιμος είστε να ανταπεξέλθετε σε όλα. Νομίζω ότι είναι και ευκαιρία και για μένα και για οποιοδήποτε ήταν εδώ προπονητής. Έτσι, να μπορέσει να κάνει κάτι καλό. Δεν νομίζω ότι αγχώνομαι έτσι, από τον κόσμο. Δεν είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει την πίεση του κόσμου πιο πολύ. Νομίζω πιο πολύ πίεση και άγχος έχω να μπορέσω να βγάλω αυτά που θέλω εγώ σαν προπονητής, να μπορέσω να τα περάσω γρήγορα στους ποδοσφαιριστές μου και να μπορέσουμε να τα κάνουμε μέσα στο γήπεδο. Καλύπτουμε. Έγινε και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ωραία. Κώστα, Σπύρος Βοξεβάνος. Δεν ξέρω αν έχουμε ώρα. Όχι, δεν έχουμε ώρα. Πρέπει να ολοκληρώσουμε. Η ομάδα θα κάνει σε λίγο την πρώτη προπόνηση. Του τα είπαμε ότι η μπλε κάρτα έφτασε πλέον στην ΕΠΟ. Διαδικαστικό θεωρείται.